στο Παπαδάκη. Δεν μου ζωή, ένα. Γεια σας παιδιά, μου Χρήστος και σήμερα θα κάνουμε react το Winners από το Ghostwing και οι ισορροπιστές. Και πάμε να το ακούσουμε. Και πάμε να αρχίσουμε. Το πανηγυρίζω με τον τρόπο τον ανάλογο. Πίνω στα 100 σου και στα κόκκινα σου χρώματα. Για όλο το λιμάνι και τα πιο λαϊκά τα στρώματα. Μας είναι το πολλά και πλήρη τη μαγιά. Για φωτιά, στη ροή, στην πλατεία κοραή. Ένα όνειρο τρελό μας οδηγεί. Ολυμπιακός του παππού τα αφηγήματα. Όλη μου η ζωή ερυθρόλευκα συνθήματα. Πίχτια από τσουβάλια, πέτρες και μπλοκάρια. Αλάνες στα καμίνια και τέρπι σε ταμάρια. Από Αγιά Βαρβάρα μέχρι την Κοκκινιά. Πέρα ηχεία τα παιδιά Πειραιά. Τραπετσόνα και ρατσίνη, ό,τι μας έχει μείνει. Ολυμπιακές σου χρωστά ευγνωμοσύνη. Έχω το φορτούνι αρχηγό με ελκαπή. Το ευρωπαϊκό σηκώσανε μαζί. Για όλα τα αλάνια που είναι από τον Πειραιά. Από τη Νέα Υόρκη, Αυστραλία, ξενιτιά. Όνειρο τρελό, φέρτε τον τρελό γιατρό. Όλη η Ευρώπη γούσταρε τον Ολυμπιακό. Μεγαλείο να φοράς του θρύλου τη φανέλα. Τιμή και δοξαντήρα, αυτά μας πιάνει μόνο τρέλα. Ρώτινε Ταλάνη, τώρα ποιος μας πιάνει. Χατζη Κυριακιό με τρέλα, Όρτα και Γιωβάνι. Του δρόμου τα σοκράκια δίπλα από την Κοκκινιά. Τα βούρια δυτικά κορμιά. Αυτό το βίντεο. Θα το πούμε στο επόμενο βίντεο. Like, subscribe και bye bye guys. Επόμενο βίντεο. Γεια σας.